Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι από την ψηφιακή φωλέα. Ορίστε, τι θέλουμε άλλο. Γεια σας λοιπόν από την ψηφιακή φωλέα που έχει πολύ ωραία παρέα. Γιάννης Μιχάλης και πάλι κοντά σας. Θα σας παίξουμε ένα καινούριο μάλ σε στίχο και μουσική που το αγαπήσαμε, μας άρεσε, το παίζουμε πολύ ωραία και μας άρεσε και θέλουμε έτσι να το ακούσετε κι εσείς. Ακυκλοφόρητο και αυτό. Μιχάλη, πάμε από εδώ. Πώς θα πότσι φωτάζει, εσύ πέπερες με το φως, πώς θα πότσι φωτάζει. Σον αδελφέ και σε να ψήν και εγώ αναστενάζει, σον αδελφέ και σε να ψήν και εγώ αναστενάζω. Φίλοι να πάνσω, φίλε μάνε μέλα πάνσω μέλη. Να πάνσω φίλε μάνε μέλα πάνσω μέλη. Καρδιάς πάντα όθανε και δεν ανταλώ θέλει. Καρδιάς πάντα όθανε και δεν ανταλώ θέλει. Σε να σολουνούσα πάλι, έναν ξαοπορχίζω σε να σολουνούσα πάλι. Εσύ που είσαι το στουλάρ, που είσαι το γεργάνι, εσύ που είσαι το στουλάρ, που είσαι το γεργάνι. Φίλοι να πάνσω, φίλε μάνε μέλα πάνσω μέλη. Να πάνσω φίλε μάνε μέλα πάνσω μέλη. Καρδιάς πάντα μόθανε και δεν ανταλώ θέλει. Καρδιάς πάντα μόθανε και δεν ανταλώ θέλει. Μέρον και κείμερον, κι με θουλίνε και με γνεφείς μέρον και κείμερον. Βαριάται σε έναν ενάψιν, πάντα θα καμάρω. Βαριάται σε έναν ενάψιν, πάντα θα καμάρωνει. Φίλοι να πάνσω, φίλε μάνε μέλα πάνσω μέλη. Να πάνσω φίλε μάνε μέλα πάνσω μέλη. Καρδιάς πάντα μόθανε και δεν ανταλώ θέλει. Καρδιάς πάντα μόθανε και δεν ανταλώ θέλει. Σας ευχαριστούμε πολύ.